Τριπολιτσιώτου Τσουνάκη. Μένω στη Νάουσα της Πάρου από το 1983 που πήρα μετάθεση από την Αθήνα ως καθηγήτρια φυσικής αγωγής. Διορίστηκα στο γυμνάσιο της Παρκιάς και μετά το γυμνάσιο της Νάουσας ήταν τότε παράρτημα, όπου με φέρανε στη Νάουσα και παρέμεινα στη Νάουσα που ανεξαρτοποιήθηκε την επόμενη χρονιά. Έγινε ανεξάρτητο γυμνάσιο και δούλεψα ως καθηγήτρια και 6 χρόνια ήμουν και διευθύντρια στο σχολείο. Είχα αγάπη πολύ στον παραδοσιακό χορό από τα χρόνια τα φοιτητικά μου, όπου συμμετείχα με μια ομάδα χορευτών από την ΕΑΣΑ και είχαμε πάει στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Μόναχο. Wow. Το 1972, αρχαίες καταστάσεις λέμε. Όταν είχα διοριστεί τα πρώτα μου χρόνια ήμουν στοιχείο, όπου εκεί φτιάξαμε ένα χορευτικό συγκρότημα του Δήμου. Ναι. Και ήμουνα και η δασκάλα και τους έκανα και μαθήματα. Μετά επέστρεψα στην Αθήνα, όπου δούλεψα στο Λοφαξιωματικό, στο Χαϊδάρι, στο Περιστέρι και μετά πήρα μετάθεση, ζήτησα και ήρθα στην Πάρο γιατί τα παιδιά που έκανα μετά, 2 αγόρια, δεν θέλανε να είναι στην Αθήνα και ήρθαμε στο χωριό, στην Άουσα. Και μείναμε εδώ, έκανα μετά και 1 κόρη, τώρα έχω και 2 εγγόνια από την κόρη, είμαι πολύ ευτυχισμένη και εύχομαι και τα αγόρια μου να μου δώσουν αυτές τις ίδιες χαρές. Ξεκινήσαμε μέσω των μαθημάτων της ΝΕΛΕ που γίνονταν τότε και κάναμε παραδοσιακούς χορούς πάνω στο γυμνάσιο. Ναι. Από εκεί. Μετά σταμάτησαν αυτά τα μαθήματα, κάναμε στο γυμνάσιο, στο Δημοτικό της Νάουσας και δημιουργήσαμε χορευτική ομάδα στο πολιτιστικό πλαίσιο της κοινότητας Νάουσας. Επειδή είχαμε πολλές ανάγκες οικονομικές για να φτιάξουμε φορεσιές, για να μετακινηθούμε και για πολλά άλλα τέτοια που απασχολούν μάλλον τα χορευτικά συγκροτήματα, αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε ένα σύλλογο. Αποφάσισε και η ομάδα που ήταν υπεύθυνη τότε και δημιουργήθηκε ανεξάρτητος χορευτικός όμιλος Νάουσας Πάρου από το 1989. 1988, συγγνώμη. Πολλά χρόνια πρόεδρος και ταυτόχρονα χοροδιδάσκαλος. Μετά αποσύρθηκα για να μπουν και άλλα παιδιά νέα στην ομάδα, να προεδρεύσουν και να κάνουν μαθήματα. Δεν έχω σταματήσει να είμαι κοντά τους, συμμετέχω, είμαι στη χορευτική ομάδα. Ό,τι χρειαστεί βοηθάω. Πριν δημιουργήσουμε το χορευτικό όμιλο στην Άουσα, με είχε καλέσει ο Πολιτιστικός Σύλλογος, ο Αρχίλοχος από την Παρκιά, που είχαν μία πρόσκληση για να εκπροσωπήσουν την Ελλάδα, αυτό το συγκρότημα του Αρχιλόχου, στη Βόρεια Ιταλία, στο Τρεβίζο. Και είχαμε πάει εκεί γύρω στις 12 μέρες περίπου και είχαμε χορέψει σε πάρα πολλά μέρη. Το 1986 ήταν αυτό. Ήταν ένα συγκρότημα δηλαδή. Ένα συγκρότημα που φτιάχτηκε για να εκπροσωπήσει το νησί και την Ελλάδα, καλεσμένοι από το Υπουργείο Πολιτισμού. Μετά υπήρχε προοπτική για να συνεχίσει, όμως εγώ έμεινα έγκυος στην κόρη μου και αναγκαστικά σταμάτησα. Μετά όμως παρέμεινα στον τόπο μου και δημιουργήσαμε το χορευτικό όμιλο στο χωριό μας. Στην αρχή είχαμε προβλήματα πώς να φτιάξουμε τις φορεσιές. Υπήρχαν χώροι για πρόβες, ας πούμε. Χώροι για πρόβες δεν υπήρχαν. Πηγαίναμε στο σχολείο και κάναμε πρόβες, στο γυμνάσιο και στο χώρο του Δημοτικού. Και μετά συμμετείχαμε και σε εκδηλώσεις που διοργάνωνε η κοινότητα ή ο Δήμος. Υπήρχε μεγάλο ενδιαφέρον, ήταν και κάτι πρωτόγνωρο για το νησί
που άρεσε πάρα πολύ και στα παιδιά και στους μεγάλους. Δημιουργήθηκαν διάφορα τμήματα, κάναμε πρόβες όπου μπορούσαμε και είχαμε μάλιστα μετά εξελιχθεί, είχαμε βρει και μουσικούς που μας βοηθούσαν και στα τραγούδια και στη μουσική και μετά απλωθήκαμε πάρα πολύ, δηλαδή στην αρχή είχαμε λίγα τμήματα, όχι μικρά παιδιά, αλλά αργότερα επειδή υπήρχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και για μικρά παιδιά, κάναμε τμήματα μέχρι 4 χρονών, ας πούμε. Παραστάσεις στην Παναγία με εισιτήριο για να βγάζουμε κάποια χρήματα, επειδή δεν είχαμε ιδιαίτερες χορηγίες, να βγάζουμε κάποια χρήματα ώστε να καλύπτουμε τις ανάγκες μας, στο να φτιάξουμε καινούργιες φορεσιές, γιατί ανάλογα με την περιοχή που χορεύαμε τους χορούς, τους ανάλογους χορεύαμε, έπρεπε να φοράμε και τις ανάλογες φορεσιές. Βασικά για ό,τι ήταν τα χρήματα που παίρναμε, τα δίναμε για τις ανάγκες του χορευτικού. Κάναμε και άλλες εκδηλώσεις πολύ ωραίες, με χορευτικά συγκροτήματα από το εξωτερικό, από το εσωτερικό κτλ. Καθώς επίσης κάναμε μια πολύ ωραία παράσταση παρουσιάζοντας την Ιφιάτικη φορεσιά σε συνεργασία με το Θέατρο της Δώρας Στράτου, όπου δανειστήκαμε φορεσιές και παρουσιάσαμε από πολλές περιοχές αυτή την Ιφιάτικη φορεσιά. Και παράλληλα έχουμε κάνει και πολλά σεμινάρια με την συνεργασία και χορηγία από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τους χορούς μας, για τις λύρες της Ελλάδας και τους χορούς, όπου ήταν από την Κρήτη, από τον Πόντο, λιράριδες, και που είχε πολύ μεγάλη απήχηση και επιτυχία. Να ξεκινήσουμε από το πρώτο ταξίδι που πήγαμε στην Πορτογαλία και μέναμε σε ένα μεγάλο ξενώνα φοιτητικό, πολλά συγκροτήματα μαζί από πολλές χώρες του κόσμου, και είχα και τα 2 μου αγόρια μαζί και είχαμε πολλές επαφές και με άλλα συγκροτήματα, πήραμε διευθύνσεις, πήγαμε και σε κάποιο που μας είχε καλέσει από εκεί. Είχαμε πολλές προσκλήσεις, δεν μπορούσαμε να πάμε παντού γιατί ήταν και μεγάλο το κόστος. Αυτό ήταν το 1989. Βέβαια είχαμε πάει πιο μπροστά στην Ξάνθη, η πρώτη μας εξόρμηση από το νησί, όπου εκεί ήταν και λίγο διαγωνιστικό το φεστιβάλ της Ξάνθης και πήραμε το 3ο βραβείο, αν και ήμασταν πρώτη φορά που παρουσιαζόμασταν, είχαμε πάρα πολύ καλή σκηνική παρουσία και χορούς και τα λοιπά, και πήραμε το 3ο βραβείο.
Μετά έχω πολύ καλές αναμνήσεις που είχαμε πάει στην Αίγυπτο, όπου είναι καλεσμένη από το Υπουργείο Πολιτισμού. Έχουν άλλη κουλτούρα εκεί και άλλους χορούς. Περισσότερο χορεύουν οι άντρες παρά οι γυναίκες. Και είχαμε μια πολύ καλή ξενάγηση που είχαμε πάει στην κοιλάδα των βασιλέων και βασιλισσών και μας είχαν γυρίσει παντού. Είχαμε δει πολύ φτώχεια και πολύ πλούτο. Είχαμε χορέψει στο Λούξορ και είχαμε πάει και στο Πορτσάιτ και στο Σουέζ, μας είχαν γυρίσει σε πολλά μέρη. Και είχαμε και κάποια ευτράπελα εκεί, ας πούμε, που εντάξει. Όπως τι ευτράπελα? Όπως ας πούμε είχαμε βγει έξω ένα απόγευμα με τη Στεφανία την Τζουνάκη και στο δρόμο μας σταματάνε, ήταν 2-3 Αιγυπτοί νεαροί και μου λένε «Μαμά, να πάρω αυτό το κορίτσι μου, το δίνεις να σου δώσω 2.000 καμήλες δικές σου». Εμείς βάλαμε τα γέλια και φύγαμε βέβαια, εντάξει, ήταν πάρα πολύ αστείο αυτό και μετά το λέγαμε συνέχεια, δεν το έχουμε ξεχάσει αυτό καθόλου. Στη Μάλτα είχαμε πάει και είχαμε περάσει πολύ όμορφα, ήταν και τα πιο μικρά παιδιά, δεν ήταν μόνο οι μεγάλοι. Έχουμε πάει και στη Γαλλία, στη Βουλγαρία με την παιδική ομάδα, στη Δανία. Έχουμε πάει 3 φορές στη Σμύρνη της Μικράς Ασίας. Έχουμε κάνει πολλές φιλίες από εκεί. Έχουμε γίνει φίλοι με πολλά άτομα. Και βέβαια και στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολύ καλές εμπειρίες. Έχουμε πάει από την Κρήτη μέχρι επάνω την Ξάνθη, ας πούμε. Στην αρχή ήταν πάρα πολύ δύσκολα, γιατί τότε είχαν ξεκινήσει και τα πρώτα χορευτικά σχήματα μετά από το 80. Ήταν πολύ δύσκολα να οργανωθούμε, να δείξουμε σωστά τους χορούς. Γι' αυτό είχαμε καλέσει και αρκετούς δασκάλους που είχαν από άλλες περιοχές για να δείξουν τους τοπικούς τους χορούς. Τα παιδιά είχαν μεγάλο ενδιαφέρον, συμμετείχαν πολλοί δικοί μας χορευτές. Ήταν λίγο δύσκολα. Τώρα βέβαια δεν ξέρω, αλλά έχουν γίνει πάρα πολλά χορευτικά συγκροτήματα, τα οποία έχουν αλλοιώσει κάποια την παράδοση. Παρουσιάζουν χορογραφίες, ας πούμε, κάνουν φιγούρες χωρίς να υπάρχει αυτό στην παράδοσή τους. Και είναι πολύ folklore σε τέτοιο στυλ. Νομίζω ότι είχαμε κάνει μια πολύ καλή αρχή. Συνεχίσαμε πολύ καλά με όλες μας τις δυνάμεις που είχαμε και ό,τι οικονομική βοήθεια μπορούσαμε να έχουμε, γιατί βοηθούσαν πολύ και οι γονείς με μια συνδρομή στο Σύλλογο ετήσια. Και αν χρειάζονταν υπήρχαν και κρατικές επιχορηγήσεις. Είχαμε πάρει και από το Υπουργείο Πολιτισμού, είχαμε πάρει κάποια χρήματα όταν ήταν η κυρία Παπαζόη υπουργός. Και από το Δήμο παίρναμε μετά, γιατί βλέπανε ότι είχαμε πραγματική ανάγκη και να φιλοξενήσουμε συγκροτήματα εδώ ή να ασχοληθούμε να βγούμε και κάπου έξω που συμμετείχαν, ας πούμε, τα παιδιά, αλλά και ό,τι μπορούσε ο σύλλογος να βάλει. Αλλά πιστεύω ότι πήγε καλά, είχε μια καλή πορεία, είχε αφήσει ένα καλό όνομα. Για το μέλλον πώς θα βλέπεις τα πράγματα? Δεν ξέρω, πιστεύω να μην έχει κορεστεί, ας πούμε, το είδος, γιατί βλέπω ότι υπάρχει τώρα μια μικρή αδιαφορία από τα παιδιά για να συμμετάσχουν. Υπάρχουν ένα σωρό άλλα πράγματα που θέλουν να ασχολούνται. Όλα αυτά τα ηλεκτρονικά που έχουν βγει με τις τηλεοράσεις, τα παιχνίδια, τα κινητά και όλα τα άλλα τα σχετικά απασχολούνται πολύ χρόνο τα παιδιά, αλλά έχουν και τις πολλές απαιτήσεις στο σχολείο με τα μαθήματα και όλα αυτά τα σχετικά και ενδιαφέρονται λιγότερο για τους παραδοσιακούς χορούς. Πιστεύω όμως ότι αυτό δεν θα σταματήσει, ότι θα συνεχίσει η χορευτική παρουσίαση και δράση και θα υπάρχει και η συμμετοχή για όσους ενδιαφέρονται και το αγαπάνε να το συνεχίσουν.
είχα ασχοληθεί με το Σύλλογο Γυναικών, όπου ακόμα είμαι μέλος. Κάποια εποχή ήμουνα και πρόεδρος στο Σύλλογο Γυναικών. Μετά ήμουνα στο Συμβούλιο, αλλά τώρα είμαι εκτός Συμβουλίου γιατί έχω τις οικογενειακές μου υποχρεώσεις. Και αυτή τη στιγμή αυτή την εποχή είμαι και δημοτική σύμβουλος με την αντιπολίτευση στο Δήμο Πάρου. Ήμουνα και στο τοπικό συμβούλιο στην κοινότητα 4 χρόνια πρόεδρος. Ήταν κοινότητα ακόμα τότε? Ήταν κοινοτικό διαμέρισμα. Εύχομαι να μην σταματήσει το ενδιαφέρον, όχι μόνο από τα δικά μας τα παιδιά, από το νησί μας, αλλά από όλους που ασχολούνται με τα χορευτικά, να μην σταματήσει το ενδιαφέρον τους, να συνεχίζουν να ασχολούνται με την παράδοση, γιατί η παράδοση μας θυμίζει και συνεχίζουμε στο μέλλον. Εγώ θα είμαι από κοντά, όπου και αν χρειαστεί, βοηθάω το χορευτικό όμιλο της Νάουσας, πάντα, ό,τι συμβαίνει. Όπως επίσης και στα κοινά, δεν πάω να ασχολούμαι με όπου χρειαστεί να συμμετέχω. Και εύχομαι καλή πορεία στο χορευτικό όμιλο Νάουσας, καθώς επίσης και στα άλλα συγκροτήματα που υπάρχουν στην Ελλάδα, και να συνεχιστεί ό,τι έχει ξεκινήσει με τόση αγάπη. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Μιχάλη, για αυτή την κίνηση που έκανες. Είναι πρώτη φορά που το κάνω και δεν ξέρω κατά πόσον θα έχει επιτυχία. Καλή επιτυχία σε αυτό που θέλεις να δημιουργήσεις, γιατί είσαι δημιουργός και μη σταματάς να δημιουργείς. Φιλάκια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ας πούμε εσύ που είσαι που είσαι από τους πρώτους χορευτές που ξεκίνησαμε και δεν έχει σταματήσει, Μιχάλη μας, να χορεύεις. Και είσαι ο μόνος. Άλλοι σταμάτησαν, άλλοι παντρεύτηκαν, άλλοι έκαναν παιδιά. Εντάξει.